Δεν μελέτατα καλύτερα να τσουβάλει με λίρες. Έχασες, τι να κάνω. Ποιος σου πάει μελετάς εμένα. Είναι μπροστή η επίσκεψη ή να τις θεωρώ πια δεδομένες. Ναι, νομίζω αυτό είναι το καλύτερο, να τις θεωρείς δεδομένες. Ήρθες να δεις πώς είναι η υγεία μου και να μου πεις να προσέχω το μωρό. Και να μένεις στο σπίτι σου και να μην βγαίνεις έξω αν δεν χρειάζεται. Μάλιστα. Μιλάς σαν ειδικός εσύ τώρα. Όχι, δεν μιλάω σαν ειδικός, υπενθυμίζω ότι είπε ο γιατρός. Αν μου λες τι πρέπει να τρώω, δεν πρέπει να ξαπλώνω. Ναι, και να σε δέσω αν χρειαστεί, μπορώ να το κάνω κι αυτό. Να σε στείλω στο διάλογο μια ώρα αρχίτερα. Δεν το κάνεις, Ρεγκίνα, τι θα υδρώσει τα αυτή μας. Λοιπόν, αυτά είναι για σένα εδώ. Τα παίρνω ήδη. Θα σου τελειώσουν κάποια στιγμή, έχετε. Και αυτό εδώ επίσης. Το έχω διαβάσει ήδη. Να κάνεις επανάληψη, Ρεγκίνα. Γιατί με σηκώσει το μάθημα. Καλαμποκάκι. Καλαμποκάκι μου φέρες. Καλαμπόκι. Καλαμπόκι. Να τέσεις. Την κότα που θα σου κάνει το χρυσό αυγό. Ήταν ένας ανεκτήρωτος έρωτας.